Πότε θα μιλήσει ο Θεός? Δεν ξέρω. Μπορεί σε 10 χρόνια, μπορεί σε 30 χρόνια, μπορεί σε 40 χρόνια. Λέει ένα ωραίο λόγο ο Άγιος Χρυσόστομος, ερμηνεύοντας την Παλαιά Διαθήκη, εκεί που ο Αβραάμ και η Σάρα ζητούσαν να κάνουν παιδί και για χρόνια πολλά προσεύχονταν να κάνουν παιδί, και στο τέλος τους έστειλε ο Θεός ένα παιδί, τον Ισαάκ. Και λέει λοιπόν ο Χρυσόστομος, αφού θα τους έδινες το παιδί, γιατί τόσα χρόνια τους βασάνιζες? Θα τους το δώσει τον καιρό που ήταν νέοι, να το χαρούν και το παιδάκι τους και να το χαρεί και εκείνος τους γονείς τους, έστω που ήταν 70 χρόνων. Ναι, λέει, αλλά πολύς ο μισθός της υπομονής και της προσευχής. Δηλαδή, το ότι για τόσα χρόνια έκαναν υπομονή και προσεύχονταν και δεν έβρισκαν ανταπόκριση και αυτοί προσεύχονταν, αυτό ήταν πιο μεγάλο δώρο από το ότι ήρθε ένα παιδί.